μουδιά σε κανέναν. Ούτε μεταξύ σας. Κανείς δεν πρέπει να μάθει τίποτα για την έρευνά μας. Και από σήμερα, όταν τύχει και όπου τύχει, θα αφήνετε να εννοηθεί πως είναι πάλι έγκυος. Μα μητέρα, εσύ. Δόξα τω Θεώ, είμαι ακόμα σε ηλικία που μπορώ να γεννήσω. Και όταν έρθει στον κόσμο το παιδί, θα το δηλώσουμε σαν δικό μου. Και να το έκανε μια τέτοια μόρφη. Κατημόρυτη. Δεν είναι αρκετή τιμωρία που δεν θα αποδεχθεί ποτέ. Καλά μετά. Αλλά τώρα.